Μάθημα 1. Ποτά άνεσης. Τι είναι ένα ποτό άνεσης που απολαμβάνετε σε μια κρύα μέρα? Λατρεύω ένα ζεστό φλιτζάνι κακάο. Ζεσταίνει την καρδιά μου. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Προσθέτετε κάτι ιδιαίτερο σε αυτό. Ναι, συνήθως προσθέτω marshmallows και ένα πασπαλί κανέλας. Ακούγεται πεντανόστιμο. Το κακάο μπορεί πραγματικά να ανυψώσει τη διάθεση κάποιου. Φέρνει αναμνήσεις από την παιδική μου ηλικία, είναι πολύ παρηγορητικό. Καταλαβαίνω γιατί. Τι σας αρέσει να κάνετε ενώ το πίνετε? Συχνά διαβάζω ένα καλό βιβλίο ή βλέπω μια ταινία. Αυτός είναι ένας τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε. Μπορεί να έρθω μαζί σας την επόμενη φορά? Μάθημα 2. Υποστήριξη της ψυχικής υγείας. Ποιο είναι ένα μικρό πράγμα που κάνετε για να υποστηρίξετε την ψυχική σας υγεία? Κάνω σύντομες βόλτες στη φύση, όποτε αισθάνομαι αγχωμένος. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Πώς σας βοηθάει? Καθαρίζει το μυαλό μου. Η φύση πάντα με κάνει να νιώθω ήρεμος. Συμφωνώ. Το να είσαι σε εξωτερικούς χώρους μπορεί να είναι πολύ αναζωογονητικό. Ναι, μου επιτρέπει να αναπνέω και να προβληματίζομαι. Είναι πολύ ευεργετικό. Ίσως πρέπει να το δοκιμάσω και αυτό. Θα μπορούσε να με βοηθήσει να διαχειριστώ το άγχος μου. Θα το απολαύσετε. Η φύση έχει έναν ιδιαίτερο τρόπο θεραπείας. Ανυπομονώ να το βιώσω αυτό. Σας ευχαριστώ για την πρόταση. Μάθημα 3. Βελτιώσεις σχέσεων. Ποια είναι μια απλή συνήθεια που βελτίωσε τις σχέσεις σας? Άρχισα να ασκώ ενεργό ακρόαση. Έχει αλλάξει τα πάντα. Αυτή είναι μια μεγάλη συνήθεια. Πώς το κάνετε αυτό? Επικεντρώνομαι αποκλειστικά στο άλλο άτομο όταν μιλάει. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό? Παρατηρείτε διαφορά στις συνομιλίες? Απολύτως! Οι άνθρωποι αισθάνονται πολύτιμοι όταν ακούγονται πραγματικά. Συμφωνώ. Δείχνει ότι νοιάζεσαι. Ποια άλλα ωφέλη έχετε βρει? Οι σχέσεις μου αισθάνονται βαθύτερες και πιο σημαντικές τώρα. Αυτό είναι υπέροχο. Η ενεργή ακρόαση είναι μια πολύτιμη ικανότητα που πρέπει να έχετε. Μάθημα 4. Στιγμές υπερηφάνειας. Ποια είναι μια στιγμή που ένιωσες εκπληκτικά περήφανος για τον εαυτό σου? Κάποτε έτρεξα μαραθώνιο και με εξέπληξε. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι σας όθησε να συμμετάσχετε? Ήθελα να προκαλέσω τον εαυτό μου και να βελτιώσω τη φυσική μου κατάσταση. Και το καταφέρατε! Πώς αισθανθήκατε κατά τη διάρκεια του αγώνα? Ένιωσα υπερηφάνεια με κάθε χιλιόμετρο. Ήταν τόσο σκληρό όσο και ικανοποιητικό. Αυτό είναι ένα απίστευτο επίτευγμα. Τι μάθατε από αυτήν την εμπειρία? Έμαθα ότι μπορώ να κάνω περισσότερα από ό,τι νομίζω. Με όθησε πέρα από τα όρια μου. Αυτό είναι ένα μάθημα που όλοι πρέπει να θυμόμαστε. Συγχαρητήρια για το επίτευγμά σας! Μάθημα 5. Αναμνήσεις κολεγίου. Ποια είναι μια ανάμνηση από το κολέγιο για την οποία ακόμα γελάς? Θυμάμαι τη στιγμή που σκόνταψα στη σκηνή κατά τη διάρκεια μιας παρουσίασης. Ακούγεται ενοχλητικό. Πώς το χειριστήκατε? Το γέλασα όπως και οι συμμαθητές μου. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος αντιμετώπισης. Το χιούμορ μπορεί να ελαφρύνει τις δύσκολες στιγμές.
Ναι, μετατράπηκε σε κοινό αστείο μεταξύ φίλων. Άλλαξε το πώς αισθανθήκατε για τη δημόσια ομιλία. Ναι! Έγινε πιο χαλαρός γιατί έμαθα να μην παίρνω τον εαυτό μου πολύ σοβαρά. Αυτό είναι ένα σημαντικό μάθημα. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτή τη διασκεδαστική μνήμη. Μάθημα 6. Η ταινία που ανοίγει τα μάτια. Ποια είναι μια ταινία που παρακολουθήσατε, που άλλαξε την προοπτική σας? Πρόσφατα είδα μια ταινία με τίτλο «Ένα όμορφο μυαλό». Αφηγείται την ιστορία του Τζόνας, ενός λαμπρού μαθηματικού. Έχω ακούσει για αυτή την ταινία. Τι με αυτό άλλαξε την προοπτική σας? Η ταινία απεικονίζει τους αγώνες του ΝΑΣ με τις ψυχικές ασθένειες. Με έκανε να συνειδητοποιήσω πόσο σημαντική είναι η συμπόνια. Ακούγεται πανίσχυρο. Βρήκατε κάποια συγκεκριμένη σκηνή εντυπωσιακή? Ναι, μια σκηνή άγγιξε πραγματικά την καρδιά μου. Ο ΝΑΣ μιλά για τους εσωτερικούς δαίμονες του, αλλά αγωνίζεται για μια καλύτερη ζωή. Αυτό πρέπει να ήταν εμπνευσμένο. Άλλαξε η άποψή σας για την ψυχική υγεία? Απολύτως. Άνοιξε τα μάτια μου στις προκλήσεις που πολλοί αντιμετωπίζουν σιωπηλά. Εκτιμώ πως οι ταινίες μπορούν να αλλάξουν τις προοπτικές μας. Θα το συνιστούσατε σε άλλους? Μάθημα 7. Καθορισμός προτεραιοτήτων καθημερινής εργασίας. Ποια είναι μια καθημερινή ερώτηση που ζητάτε για να δώσετε προτεραιότητα στις εργασίες? Πάντα αναρωτιέμαι, ποιο είναι το πιο σημαντικό καθήκον σήμερα? Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα προσέγγιση. Πώς καθορίζετε τι είναι σημαντικό? Αναλύω τις προθεσμίες και τον πιθανό αντίκτυπο κάθε εργασίας. Ακούγεται συστηματικό. Θεωρείτε ότι σας βοηθά να παραμείνετε οργανωμένοι? Ναι, το κάνει. Διατηρεί την εστίασή μου αιχμηρή και το άγχος μου χαμηλό. Τι συμβαίνει αν δύο εργασίες φαίνονται εξίσου σημαντικές? Επιλέγω αυτό που ευθυγραμμίζεται περισσότερο με τους στόχους μου. Αυτή η μέθοδος λειτουργεί καλά για μένα. Αυτό βγάζει νόημα. Μπορώ να δοκιμάσω τη μέθοδό σας για τα καθήκοντά μου. Μάθημα 8. Ένα νοσταλγικό άρωμα. Τι είναι μια μυρωδιά που σας λείπει από ένα μέρος που ζούσατε? Μου λείπει πολύ η μυρωδιά του φρέσκου ψωμιού από την κουζίνα της γιαγιάς μου. Αυτό ακούγεται παρηγορητικό. Τι αναμνήσεις φέρνει πίσω αυτή η μυρωδιά? Μου θυμίζει οικογενειακές συγκεντρώσεις και ζεστές συνομιλίες. Αυτές είναι πολύτιμες αναμνήσεις. Σου έμαθε η γιαγιά σου να ψήνεις? Ναι, το έκανε. Κάθε συνταγή έφερε μια ιστορία και ένα μάθημα. Ακούγεται σαν μια όμορφη εμπειρία. Ψήνεις αυτό το ψωμί μερικές φορές? Προσπαθώ να το αναπαράγω, αλλά ποτέ δεν έχει την ίδια γεύση. Ίσως είναι η αγάπη που το έκανε ξεχωριστό. Μάθημα 9. Έξοδος από τον έλεγχο του σπιτιού. Ποιο είναι ένα πράγμα που ελέγχετε πάντα πριν φύγετε από το σπίτι? Πάντα ελέγχω αν έχω τα κλειδιά μου, είναι απαραίτητο. Αυτή είναι μια καλή συνήθεια. Τι θα συμβεί αν τα ξεχάσετε? Αν ξεχάσω τα κλειδιά μου, νιώθω ανήσυχος και απροετοίμαστος. Καταλαβαίνω το συναίσθημα. Έχετε ένα συγκεκριμένο μέρος για τα κλειδιά σας? Ναι, τα κρατάω σε ένα μπολ δίπλα στην πόρτα. Με βοηθάει να θυμάμαι. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Έχετε κλειδωθεί ποτέ έξω? Κάποτε ήμουν κλειδωμένος έξω για ώρες. Ήταν απογοητευτικό.
Μπορώ να φανταστώ η ρουτίνα σας φαίνεται να λειτουργεί καλά για εσάς τώρα. Μάθημα 10. Μικρές επιδοτήσεις. Τι είναι μια μικρή επίοικια που φωτίζει την εργάσιμη ημέρα σας? Μου αρέσει να πίνω ένα κομμάτι μαύρη σοκολάτα στο απόγευμα. Ακούγεται απολαυστικό. Πώς ανεβάζει τη διάθεσή σας? Η σοκολάτα μου δίνει μια γρήγορη όθηση ενέργειας και με κάνει να νιώθω χαρούμενος. Ποιες άλλες μικρές επιδοτήσεις απολαμβάνετε? Μου αρέσει επίσης να κάνω σύντομα διαλύματα για μια γρήγορη βόλτα, έξω. Η άσκηση και ο καθαρός αέρας μπορεί να είναι αναζωογονητικοί. Έχετε παρατηρήσει κάποια διαφορά? Ναι, ενισχύει την εστίαση και τη δημιουργικότητά μου. Φαίνεται ότι έχετε βρει μια τέλεια ισορροπία. Μάθημα 11. Κάνοντας τα Σαββατοκύριακα ξεχωριστά. Ποιος είναι ο τρόπος που κάνετε τα Σαββατοκύριακα να αισθάνονται ξεχωριστά? Αφιερώνω χρόνο για ένα χόμπι που αγαπώ. Φέρνει χαρά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χόμπι? Μου αρέσει να ζωγραφίζω. Μου επιτρέπει να εκφραστώ δημιουργικά. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Έχετε κάποιο ιδιαίτερο μέρος για τη ζωγραφική σας? Ναι, έχω ένα μικρό στούντιο στο σπίτι. Νιώθω εμπνευσμένο. Πώς αισθάνεστε μετά τη ζωγραφική? Νιώθω ολοκληρωμένος και χαλαρός. Είναι μια διαδικασία ανταμοιβής. Καταλαβαίνω γιατί το λατρεύεις. Μάθημα 12. Απροσδόκητα ζευγάρια γεύσεων. Τι είναι μια γεύση που συνδυάζεται απροσδόκητα αλλά αγαπάτε? Μου αρέσει να συνδυάζω φυστικό βούτυρο με τουρσιά. Αυτό ακούγεται απροσδόκητο. Πώς ανακαλύψατε αυτόν τον συνδυασμό? Ένας φίλος το πρότεινε κατά τη διάρκεια ενός διαλύματος σνακ. Ήμουν περίεργος. Τι σκέφτηκες αφού το δοκίμασες? Ήμουν έκπληκτος από το πόσο καλά αλληλοσυμπληρώνονται. Αυτό είναι συναρπαστικό. Προτείνετε σε άλλους να το δοκιμάσουν. Απολύτως! Μπορεί να ακούγεται περίεργο αλλά είναι νόστιμο. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα πράγματα. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτό το μοναδικό ζεύγος. Μάθημα 13. Εντυπωσιακά μουσεία. Τι είναι ένα μουσείο ή γκαλερί που άφησε έντονη εντύπωση? Το Λούβρο στο Παρίσι με συγκίνησε βαθιά. Μπορώ να φανταστώ. Τι το έκανε τόσο αξέχαστο για σένα? Τα έργα τέχνης λένε ιστορίες. Συνδέουν το παρελθόν με το παρόν. Είχατε κάποιο αγαπημένο κομμάτι εκεί? Ναι, η Μόνα Λίζα με εχμαλώτισε. Η έκφρασή της είναι μυστηριώδης. Αυτή πρέπει να ήταν μια μεγάλη εμπειρία. Πραγματικά ήταν, Τζον. Συνιστώ να το επισκεφτείτε κάποια μέρα. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε μια τόσο εμπνευσμένη εμπειρία. Μάθημα 14. Απλοποίηση της ζωής μηνιαία. Ποιος είναι ένας τρόπος με τον οποίο προσπαθείτε να απλοποιήσετε τη ζωή σας κάθε μήνα? Καθαρίζω μια συγκεκριμένη περιοχή του σπιτιού μου κάθε μήνα. Αυτό ακούγεται παραγωγικό. Πώς αποφασίζετε τι να ξεκαθαρίσετε? Εστιάζω σε περιοχές που συσσωρεύουν αντικείμενα με την πάροδο του χρόνου όπως η ντουλάπα μου. Αυτό είναι πιθανώς πολύ απελευθερωτικό. Θεωρείτε ότι βοηθά την νοοτροπία σας? Με φέρνει σαφήνεια και ειρήνη. Νιώθω πιο ελαφρύς.
Πώς βρίσκετε το χρόνο να το κάνετε αυτό? Αφιέρωσα μια αφιερωμένη μέρα. Γίνεται ένα προσωπικό τελετουργικό. Αυτή είναι μια σπουδαία ιδέα. Σας ευχαριστώ για την διορατική προσέγγισή σας. Μάθημα 15. Τραγούδια ενεργοποίησης. Τι είναι ένα τραγούδι που παίζεις όταν χρειάζεσαι ενέργεια? Λατρεύω το τραγούδι Uptown Funk του Mark Ronson. Αυτή είναι μια αισιόδοξη επιλογή. Τι γίνεται με το τραγούδι που σας δίνει ενέργεια? Ο ρυθμός είναι μεταδοτικός. Με κάνει να θέλω να χορέψω. Πώς σας παρακινεί κατά τη διάρκεια της εργασίας σας? Αυξάνει τη διάθεσή μου και με κρατά συγκεντρωμένο. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Έχετε άλλα αγαπημένα? Μου αρέσει επίσης το Happy το Pharrell Williams, πάντα ανεβάζει το πνεύμα μου. Η μουσική είναι ένα ισχυρό εργαλείο. Σας ευχαριστώ, Άννα, που μοιραστήκατε τα αγαπημένα σας. Μάθημα 16. Πολυτελής βελτίωση σπιτιού. Τι είναι μια μικρή οικιακή βελτίωση που ένιωθε πολυτελής? Πρόσφατα πρόσθεσα μια κεφαλίδους βροχή στο μπάνιο μου. Αισθάνεται σαν σπα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πώς αλλάζει η εμπειρία σας στο ντους? Το νερό ρέει σαν μια απαλή βροχή. Με κάνει να νιώθω χαλαρός και αναζωογονημένος. Βλέπω πως αυτό μπορεί να είναι πολυτελές. Το εγκαταστήσατε μόνοι σας. Το έκανα! Ήταν εκπληκτικά εύκολο και φθηνό, αλλά ο αντίκτυπος είναι μεγάλος. Έχετε παρατηρήσει διαφορές στη διάθεση ή τη χαλάρωσή σας? Ναι, μου αρέσουν τα ντους μου περισσότερο. Είναι μια στιγμή ειρήνης στις μέρες μου. Ενδιαφέρον! Φαίνεται ότι μια μικρή αλλαγή μπορεί να φέρει μεγάλη χαρά. Μάθημα 17. Διατήρηση φιλιών μεγάλων αποστάσεων. Τι είναι κάτι που κάνετε για να διατηρήσετε φιλίες σε μεγάλες αποστάσεις? Δημιουργώ ένα πρόγραμμα για εικονικές ημερομηνίες καφέ με φίλους. Ακούγεται έξυπνο. Πώς βρίσκετε χρόνο για αυτές τις ημερομηνίες? Συμφωνούμε σε μια συγκεκριμένη ημέρα κάθε μήνα, διευκολύνοντας όλους. Χρησιμοποιείτε κάποια ειδική πλατφόρμα για αυτές τις συναντήσεις? Τις περισσότερες φορές χρησιμοποιώ βιντεοκλήσεις, κάνει τη συζήτηση πιο προσωπική. Αυτή είναι μια σπουδαία ιδέα. Βρήκατε ότι βοηθά στη διατήρηση της φιλίας ισχυρή? Οπωσδήποτε. Το να βλέπεις τα πρόσωπά τους κάνει τη διαφορά, είναι πιο αληθινό. Μπορώ να φανταστώ. Είναι ωραίο να συνδεθείτε παρά την απόσταση. Μάθημα 18. Εποχιακές παραδόσεις. Ποια είναι μια παράδοση που σας βοηθά να επισημάνετε τις εποχές? Κάθε φθινόπωρο πηγαίνω να μαζεύω μήλα με την οικογένειά μου. Είναι μια ξεχωριστή στιγμή. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Τι σας αρέσει περισσότερο σε αυτό? Μου αρέσει να είμαι σε εξωτερικούς χώρους. Ο καθαρός αέρας και τα όμορφα χρώματα είναι μαγευτικά. Κάνεις κάτι ιδιαίτερο με τα μήλα που μαζεύεις? Ναι, ψήνουμε πίτες και φτιάχνουμε μιλίτι μαζί. Μας φέρνει πιο κοντά. Φαίνεται σαν μια υπέροχη εμπειρία σύνδεσης για την οικογένειά σας. Πραγματικά είναι! Κάθε χρόνο δημιουργούμε νέες αναμνήσεις μαζί. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε αυτήν την συγκινητική παράδοση, Άννα. Μάθημα 19. Άσκηση αυτοσυμπόνιας.
Ποιος είναι ένας μικρός τρόπος με τον οποίο ασκείται αυτοσυμπόνια? Επιτρέπω στον εαυτό μου να κάνω σύντομα διαλύματα κατά τη διάρκεια αγχωτικών ημερών. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα προσέγγιση. Πώς σας βοηθούν αυτά τα διαλύματα? Μου επιτρέπουν να επαναφορτίσω και να αποκτήσω σαφήνεια. Αισθάνομαι πιο ισορροπημένος μετά. Ποιες δραστηριότητες απολαμβάνετε κατά τη διάρκεια αυτών των διαλυμάτων? Συχνά κάνω μια βόλτα ή διαβάζω μερικές σελίδες ενός βιβλίου. Χαλαρώνει το μυαλό μου. Είναι υπέροχο να έχετε απλούς τρόπους φροντίδας για τον εαυτό σας. Ναι, η αυτοσυμπόνια είναι τόσο σημαντική ειδικά σε δύσκολες στιγμές. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε τις πολύτιμες γνώσεις σας, Φάνα. Μάθημα 20. Καινοτομίες μαγειρικής. Τι είναι ένα εργαλείο ή gadget που άλλαξε τον τρόπο μαγειρέματος? Το Instant Pot μου άλλαξε εντελώς τη μαγειρική μου. Εξοικονομεί χρόνο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πώς λειτουργεί? Συνδυάζει πολλαπλές μεθόδους μαγειρέματος όπως το μαγείρεμα υποπίεση και το αργό μαγείρεμα σε ένα μηχάνημα. Έχετε δοκιμάσει νέες συνταγές από τότε που το πήρατε? Ναι, έχω! Μπορώ να φτιάξω γεύματα σε ένα κλάσμα του χρόνου. Αυτό ακούγεται βολικό. Σας βοηθά να τρώτε πιο υγιεινά. Σίγουρα. Μπορώ να ετοιμάσω φρέσκα υλικά πιο εύκολα. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτό το καινοτόμο εργαλείο μαγειρικής, Άννα. Μάθημα 21. Ανακαλύπτοντας τα πάθη. Ποια είναι μια ερώτηση που κάνετε για να μάθετε για τα πάθη κάποιου? Συχνά ρωτάω ποια δραστηριότητα σε κάνει να χάνεις την αίσθηση του χρόνου. Αυτή είναι μια έξυπνη ερώτηση. Γιατί νομίζετε ότι είναι αποτελεσματικό? Αποκαλύπτει τι τους ενθουσιάζει. Ανοίγει βαθύτερες συνομιλίες. Έχετε ανακαλύψει κάποια εκπληκτικά ενδιαφέροντα από αυτήν την ερώτηση? Ναι, κάποτε έμαθα ότι ένας φίλος λατρεύει την κεραμική. Μου άνοιξε τα μάτια. Αυτό είναι πραγματικά ενδιαφέρον. Δείχνει πόσο μοναδικό είναι το κάθε άτομο. Ακριβώς! Όλοι έχουμε πάθη που περιμένουν να εξερευνηθούν. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε τη στοχαστική προσέγγιση σας, Φάνα. Μάθημα 22. Αποσύνδεση από την εργασία. Τι είναι ένα χόμπι που σας βοηθά να αποσυνδεθείτε από την εργασία? Μου αρέσει η κυπουρική. Μου φέρνει ειρήνη και χαρά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πώς μπήκατε στην κυπουρική? Ξεκίνησα κατά τη διάρκεια του κλειδώματος, έγινε μια στοργική απόδραση από το καθημερινό άγχος. Τι καλλιεργείτε στον κήπο σας? Καλλιεργώ λαχανικά και λουλούδια. Προσθέτουν ομορφιά στη ζωή μου. Η κυπουρική ακούγεται χαλαρωτική. Σας έχει διδάξει κάτι για την υπομονή? Ναι, με έχει διδάξει να εκτιμώ τη διαδικασία ανάπτυξης. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτό το εμπλουτισμένο χόμπι, Άννα. Μάθημα 23. Αλλαγή προοπτικών. Τι φορά άλλαξες γνώμη για κάτι σημαντικό? Κάποτε πίστευα ότι η επιτυχία αφορούσε αποκλειστικά τα χρήματα. Από τότε, άλλαξα την άποψή μου. Αυτή είναι μια σημαντική αλλαγή. Τι προκάλεσε αυτή την αλλαγή? Παρακολούθησα ένα σεμινάριο για την προσωπική εκπλήρωση. Μου άνοιξε τα μάτια. Πώς ορίζετε την επιτυχία τώρα? Βλέπω την επιτυχία ως επίτευξη ευτυχίας και ισορροπίας στη ζωή.
Αυτή είναι μια στοχαστική προοπτική, το μοιραστήκατε με άλλους. Να ενθαρρύνω τους φίλους να βρουν τους μοναδικούς ορισμούς της επιτυχίας τους. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε το εμπνευσμένο ταξίδι σας, Φάνα. Μάθημα 24. Γιορτάζοντας τις παραδόσεις. Ποιος είναι ο τρόπος με τον οποίο γιορτάζετε τις πολιτιστικές ή οικογενειακές σας παραδόσεις? Δημιουργώ ειδικά γεύματα κατά τη διάρκεια πολιτιστικών διακοπών. Με συνδέει με τις ρίζες μου. Αυτό ακούγεται σημαντικό. Τι γεύματα ετοιμάζετε? Μαγειρεύω τις συνταγές της γιαγιάς μου, οι οποίες έχουν περάσει. Πώς επηρεάζουν αυτά τα γεύματα τις γιορτές σας? Μου θυμίζουν οικογενειακές συγκεντρώσεις και δημιουργούν μια αίσθηση ανήκειν. Αυτό είναι πανέμορφο. Το φαγητό έχει έναν τρόπο να φέρνει τους ανθρώπους κοντά. Ακριβώς! Η κοινή χρήση αυτών των παραδόσεων βοηθά στη διατήρηση του οικογενειακού μας δεσμού. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε τις όμορφες γιορτές σας, Φάνα. Μάθημα 25. Εφαρμογές βελτίωσης ύπνου. Τι είναι μια εφαρμογή που σας βοηθά να κοιμηθείτε καλύτερα? Χρησιμοποιώ μια εφαρμογή παρακολούθησης ύπνου που ονομάζεται Sleep Cycle. Έχει βελτιώσει την ανάπαυσή μου. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Πώς λειτουργεί? Αναλύει τα πρότυπα ύπνου μου και με ξυπνά κατά τη διάρκεια της ελαφρύτερης φάσης ύπνου. Έχετε παρατηρήσει ωφέλη από τη χρήση του? Ναι, αισθάνομαι πιο ξεκούραστος και ενεργητικός κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ο ύπνος είναι τόσο σημαντικός για τη γενική υγεία. Απολύτως! Το συνιστώ σε όποιον αναζητά καλύτερο ύπνο. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε μια τόσο χρήσιμη εφαρμογή. Μάθημα 26. Μια μέρα εξερεύνησης. Τι είναι ένα μέρος όπου θα θέλατε να περάσετε μια ολόκληρη μέρα εξερευνώντας? Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω το Βρετανικό Μουσείο στο Λονδίνο. Είναι συναρπαστικό. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τι το κάνει τόσο ενδιαφέρον για εσάς? Το μουσείο διαθέτει αντικείμενα από αρχαίους πολιτισμούς. Το καθένα λέει μια μοναδική ιστορία. Συμφωνώ. Η ιστορία είναι πλούσια και μαγευτική. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο έκθεμα που θέλετε να δείτε? Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω την πέτρα της Ροζέτας. Αντιπροσωπεύει το κλειδί για τις αρχαίες γλώσσες. Αυτό πρέπει να είναι εντυπωσιακό από κοντά. Έχετε πάει ποτέ σε μουσείο στο παρελθόν? Ναι, επισκέφτηκα το Λούβρο. Ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Τα μουσεία μπορούν να μας μεταφέρουν στο χρόνο. Νομίζω ότι εμπνέουν βαθύτερη κατανόηση. Μάθημα 27. Μικρές οικονομικές συνήθειες. Ποια είναι μια μικρή οικονομική συνήθεια που βελτίωσε τον προϋπολογισμό σας? Άρχισα να παρακολουθώ καθημερινά τα έξοδά μου. Έχει αλλάξει τη ζωή. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Πώς παρακολουθείτε τα έξοδά σας? Χρησιμοποιώ μια απλή εφαρμογή στο τηλέφωνό μου. Είναι πολύ φιλικό προς το χρήστη. Μπορώ να δω πώς θα βοηθούσε αυτό. Τι μάθατε από την παρακολούθηση? Έχω παρατηρήσει πού πηγαίνουν τα χρήματά μου. Αυτό με βοηθά να εντοπίσω περιττές δαπάνες. Αυτή είναι ισχυρή γνώση. Έχετε κάνει σημαντικές αλλαγές. Ναι, μείωσα το φαγητό έξω. Το μαγείρεμα στο σπίτι μου εξοικονομεί χρήματα. Αυτή είναι μια σπουδαία στρατηγική. Πρέπει να το δοκιμάσω μόνος μου.
Μάθημα 28. Λήψη διαλυμάτων. Ποιος είναι ένας τρόπος που υπενθυμίζετε στον εαυτό σας να κάνετε διαλύματα κατά τη διάρκεια της Έβαλα ημέρας? ένα χρονόμετρο για κάθε ώρα. Είναι μια απλή υπενθύμηση. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Πώς αισθάνεστε μετά από διαλύματα? Οι διακοπές με αναζωογονούν. Επιστρέφω στη δουλειά με βελτιωμένη εστίαση. Συμφωνώ με αυτό. Τι κάνετε κατά τη διάρκεια των διαλυμάτων σας? Τεντώνω με πιω ένα ποτό ή κάνω μια σύντομη βόλτα έξω. Ακούγονται σαν εξαιρετικές επιλογές. Πόσο χρόνο παίρνετε συνήθως για τα διαλύματά σας? Παίρνω περίπου 5 έως 10 λεπτά, αναζωογονεί το μυαλό μου. Μια τέτοια μικρή προσπάθεια οδηγεί σε μεγάλα ωφέλη. Μάθημα 29. Πρωινά τελετουργικά. Τι είναι ένα πρωινό τελετουργικό που σας βοηθά να αισθάνεστε συγκεντρωμένοι? Διαλογίζομαι για 10 λεπτά κάθε πρωί. Δίνει έναν θετικό τόνο για την ημέρα μου. Ακούγεται ηρεμιστικό. Πώς διαλογίζεστε? Κάθομαι σε ένα ήσυχο μέρος και επικεντρώνομαι στην αναπνοή μου. Αυτό καθαρίζει το μυαλό μου. Αυτό ακούγεται ευεργετικό. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές από τότε που ξεκινήσατε? Ναι, αισθάνομαι πιο συγκεντρωμένος και λιγότερο ανήσυχος όλη την ημέρα. Ο διαλογισμός μπορεί να επηρεάσει σημαντικά την νοοτροπία μας. Έχετε άλλες πρωινές ρουτίνες? Πίνω επίσης ένα ποτήρι νερό και γράφω στο ημερολόγιό μου. Αυτό είναι εξαιρετικό. Η τήρηση ενός ημερολογίου μπορεί να διευκρινίσει τις σκέψεις. Μάθημα 30. Αναμνήσεις στην τάξη. Τι είναι μια μνήμη παιδικής τάξης που ξεχωρίζει? Θυμάμαι έντονα το μάθημα τέχνης μου. Ήταν το αγαπημένο μου θέμα. Το μάθημα τέχνης ακούγεται ευχάριστο. Τι το έκανε ξεχωριστό για σένα? Ο δάσκαλός μου μας ενθάρρυνε να εκφραστούμε. Ένιωσα απελευθερωτικό. Αυτό είναι υπέροχο. Δημιουργήσατε κάποια αξιομνημόνευτα έργα. Ναι, ζωγράφισα μια τοιχογραφία με συμμαθητές. Ενθάρρυνε την ομαδική εργασία. Αυτή πρέπει να ήταν μια μεγάλη εμπειρία. Τι μάθατε από αυτό? Έμαθα την αξία της συνεργασίας και της δημιουργικότητας. Αυτά τα μαθήματα με εμπνέουν ακόμα. Είναι εκπληκτικό το πώς οι αναμνήσεις μπορούν να μας διαμορφώσουν. Μάθημα 31. Απροσδόκητα μαθήματα από ταξίδια. Τι είναι ένα ταξίδι που έκανες που σου έμαθε κάτι απροσδόκητο? Πέρυσι επισκέφτηκα την Ιαπωνία. Ήταν μια εμπειρία που άλλαξε τη ζωή. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι έμαθες εκεί? Έμαθα τη σημασία της προσοχής στην καθημερινή ζωή. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς βλέπετε αυτήν την πρακτική σε δράση? Ο Ιαπωνικός πολιτισμός δίνει έμφαση στην παρουσία. Ένιωσα πιο συνειδητή κατά τη διάρκεια της επίσκεψής μου. Αυτό είναι ένα σημαντικό συμπέρασμα. Υιοθετήσατε νέες συνήθειες από αυτό το ταξίδι? Ναι, άρχισα να ασκώ επίγνωση καθημερινά. Έχει επηρεάσει θετικά τη ζωή μου. Είναι συναρπαστικό το πώς τα ταξίδια μπορούν να μας ανοίξουν τα μάτια. Μάθημα 32. Τρόφιμα που δεν μου αρέσουν. Τι είναι ένα φαγητό που κάποτε δεν σου άρεσε αλλά τώρα αγαπάς? Συνήθιζα να αντιπαθώ τα λαχανάκια Βρυξελών, τώρα νομίζω ότι είναι νόστιμα. Αυτό είναι εκπληκτικό. Τι άλλαξε την άποψή σας γι' αυτά?
Έμαθα πώς να τα μαγειρεύω σωστά. Το ψήσιμο αναδεικνύει τη γλυκύτητά τους. Αυτό ακούγεται νόστιμο. Τα δοκιμάσατε προετοιμασμένα με συγκεκριμένο τρόπο? Ναι, τα ψήνω με σκόρδο και ελαιόλαδο. Ενισχύει τη γεύση. Είναι ενδιαφέρον πώς οι μέθοδοι μαγειρέματος μπορούν να μεταμορφώσουν τα τρόφιμα. Απολύτως! Ενθαρρύνω τους άλλους να τους δώσουν μια ευκαιρία. Σίγουρα θα δοκιμάσω ξανά τα λαχανάκια Βρυξελών χάρη στις συμβουλές σας. Μάθημα 33. Εξατομίκευση χώρων εργασίας. Ποιος είναι ο τρόπος εξατομίκευσης του χώρου εργασίας σας? Διακοσμώ το γραφείο μου με φυτά και παρακινητικά αποσπάσματα. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Πώς επηρεάζουν αυτά τα στοιχεία τη δουλειά σας? Δημιουργούν μια θετική ατμόσφαιρα. Με βοηθά να παραμείνω εμπνευσμένος και συγκεντρωμένος. Μπορώ να δω πως ένας εξατομικευμένος χώρος μπορεί να ανυψώσει τη διάθεση κάποιου. Έχετε ένα αγαπημένο απόσπασμα? Ναι, μου αρέσει αυτό το απόσπασμα. Πιστέψτε ότι μπορείτε και είστε στα μισά του δρόμου. Αυτό είναι ένα ισχυρό μήνυμα. Πώς σας επηρεάζει? Μου θυμίζει να παραμείνω αποφασισμένος ειδικά σε δύσκολες στιγμές. Η εξατομίκευση χώρων μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερη παραγωγικότητα. Μάθημα 34. Καλωσορίζοντας τους επισκέπτες. Τι είναι ένα πράγμα που κάνετε για να κάνετε τους επισκέπτες να αισθάνονται ευπρόσδεκτοι? Ετοιμάζω έναν άνετο χώρο για αυτούς. Η άνεση είναι το κλειδί. Αυτό είναι στοχαστικό. Τι συμπεριλαμβάνεται σε αυτόν τον χώρο? Παρέχω μαλακές κουβέρτες νερά και ποτά. Δημιουργεί μια ζεστή ατμόσφαιρα. Αυτές είναι εξαιρετικές πινελιές. Πώς ανταποκρίνονται συνήθως οι καλεσμένοι σας? Εκτιμούν πάντα την προσπάθεια. Τους κάνει να αισθάνονται σαν στο σπίτι τους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό κατά τη φιλοξενία. Έχετε ένα αγαπημένο σνακ να προσφέρετε? Μου αρέσει να σερβίρω σπιτικά μπισκότα. Είναι πάντα μια επιτυχία. Ποιος δεν αγαπά τα μπισκότα? Έχει σπουδαίες δεξιότητες φιλοξενίας, Άννα. Μάθημα 35. Αγαπημένες μυρωδιές στο σπίτι. Ποιο είναι το αγαπημένο άρωμα που χρησιμοποιείτε στο σπίτι σας? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ λεβάντα. Είναι ηρεμιστικό και ευχάριστο. Ακούγεται απολαυστικό. Πώς το χρησιμοποιείτε στο σπίτι σας? Χρησιμοποιώ αιθέριο έλαιο, λεβάντας σε διαχύτη. Αυτό πρέπει να δημιουργήσει ένα καταπραϊντικό περιβάλλον. Συνδέετε τη λεβάντα με κάτι ιδιαίτερο. Ναι, μου θυμίζει τον κήπο της γιαγιάς μου. Οι αναμνήσεις μπορούν να αυξήσουν την εμπειρία των μυρωδιών. Απολύτως! Οι μυρωδιές έχουν τη δύναμη να προκαλούν συναισθήματα. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε το αγαπημένο σας άρωμά, Φάνα. Είναι υπέροχο να το ακούω.